Γεια χαρά. Καλημέρα σε όλους. Σήμερα πάω προς Πάρηθα μεριά. Το βίντεο θα είναι διαφορετικό διότι η ξενάγηση φανταστείτε από ποιον θα γίνει. Από κανέναν. Γι' αυτό θα είναι διαφορετικό. Θα κάνω ξενάγηση στον εαυτό μου. Έχω αποθηκεύσει μια διαδρομή ενός φίλου και θα πάω μήπως και τη βρω. Λογικά θα τη βρω, αλλιώς αμπελαλέ, ψάχτε με μετά. Όχι, εντάξει, πιστεύω το έχω. Λοιπόν, αυτά για αρχή. Τα υπόλοιπα σε λίγο. Τσάω. Νομίζω έφτασα. Κάπου εδώ πίσω μου είναι το ροζ. Νομίζω το έχω. Για να δούμε τι θα δούμε. Για να δούμε τι θα δούμε. Ωραία. Τι πάω από εδώ. Είδες. Δεν πειράζει. Τώρα ένας θεός ξέρει που θα βγω. Εγώ ωραίο.
Carrefour. Βόλτα τέλος. Το ροζ τρομερό, απίστευτο. Έκανα και το elevator, νομίζω, δεν ξέρω, ή πολύ σύντομο ήτανε ή πήρα λάθος έξοδο, μάλλον πήρα λάθος έξοδο. Πολύ μικρό μου φάνηκε, πάρα πολύ μικρό, δεν ξέρω, θα δείξει. Καλή απόλαυση. Και όπως είπαμε, ξέρετε, έτσι, ακριβώς από κάτω εδώ ένα μακρόστενο κόκκινο πρέπει να είναι αυτό, λέει subscribe. Πατήστε ένα subscribe, αν σας αρέσει βέβαια, αν γουστάρετε τη δουλειά μου. Χαιρετώ, για χαρά, καλή απόλαυση.